Μια νέα μαθησιακή εμπειρία γεννιέται και στη Σάμο. Ακαδημία Πολιτών. Για όσους πιστεύουν πως η παιδεία μπορεί να είναι αντίδοτο στην κρίση. Για τον άνεργο ή τον υποαπασχολούμενο που επιζητεί επαγγελματικές δεξιότητες. Για εκείνους που οι συγκυρίες τους στέρισαν την ακαδημαϊκή μόρφωση. Για φοιτητές και μεταπτυχιακούς που κουράστηκαν από την αφέδρας διάλεξη. Για όσους επιζητούν να συναστραφούν νέα πρόσωπα και να εμπλουτίσουν το βιογραφικό τους. Ακαδημία Πολιτών. Ανακαλυπτική γνώση και ενδιαφέρουσες διαλέξεις από καταξιωμένους πανεπιστημιακούς. 26 τριώρες εβδομαδιαίες συναντήσεις με συνολικό ετήσιο κόστος 80 ευρώ. Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο Ακαδημία των Πολιτών. Σε 45 πόλεις σε Ελλάδα και Κύπρο. Οι εγγραφές ξεκίνησαν και στη Σάμο. Σε συνεργασία με το Κέντρο Μάθησης και Πολιτισμού Αιγαίου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 28 852 και 697 2230 624. Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο. Ακαδημία των Πολιτών. Γιατί η γνώση δεν έχει φραγμούς.